Γεια σας, είμαι η Εφη και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα έχω τη χαρά να παρουσιάσω σε συνεργασία με το Handybrand την απίστευτη τσάντα Diori. Είναι η απόλυτα φιλική τσάντα για μένα. Θα σας δείξω το μικρό kit σήμερα, το οποίο έρχεται με την έτοιμη βάση που έχει δημιουργήσει το Handybrand για αυτό το τσαντάκι, ώστε να μην χρειάζεται ούτε πλέγμα, ούτε ενισχυτικά άλλα έξτρα. Μόνο η φόδρα για την τσάντα μας, το νήμα μας, το δικό μου χρώμα είναι αυτό, αλλά υπάρχουν πολλοί συνδυασμοί χρωμάτων, ποδαράκια και ταμπελάκι Handybrand έχω πάρει έξτρα, ένα φερμουάρ, τα χεράκια Diori, τα οποία είναι πραγματικά απίστευτα. Ό,τι πιο ωραίο έχω δει σε χεράκι, από θέμα ποιότητας, θέμα χρωμάτων, τα υλικά, το πόσο γερό είναι, οι κρίκοι που χρειάζονται για να συνδεθούν τα μπουντούζια με τα χεράκια και τέλος αυτά τα μεταλλικά μπουντούζια η Κατερίνα τα έκανε ακόμα πιο εύκολα για μας. Πολλές κυρίες δυσκολεύονται να πιάσουν το μεταλλικό μπουντούζι με το πλεκτό, οπότε το Κατερινάκι μας δημιούργησε αυτή τη δερμάτινη βάση που εμείς απλά τη ράβουμε πάνω στο πλεκτό. Για μία τσάντα τόσο όμορφη όσο είναι η Diori, το Handybrand κατάφερε να απλουστεύσει απίστευτα τα υλικά, έτσι ώστε να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα για την τσάντα μας. Όπως σας είπα, βγαίνει σε πολλούς συνδυασμούς χρωμάτων, είναι όλοι υπέροχοι, διαλέξτε λοιπόν και εσείς το δικό σας και πάμε να δημιουργήσουμε μαζί τη δική μας Diori. Να σας μιλήσω πρώτα για το ενισχυτικό, το εσωτερικό, το καλαθάκι που έχει φτιάξει η Κατερίνα. Είναι 23 εκατοστά φάρδος με 23 εκατοστά ύψος. Έχω κάνει τις δύο τρύπες εγώ. Το καλάθι μας έρχεται με τις πάνω τρύπες έτοιμες, οπότε τις άλλες τις κάνουμε στο σημείο που θέλουμε εμείς. Και το πλαϊνό του είναι 9 εκατοστά φάρδος με 23 εκατοστά ύψος. Είναι ένα τσαντάκι βόλτας που θα το ευχαριστηθούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε δημιουργώντας πρώτα τον πάτο για την τσάντα μας. Παίρνω λοιπόν το βελονάκι νούμερο 3,5 και ξεκινάω κάνοντας την αρχική μου αλυσίδα με 29 πόντους. Συν ένα πόντο για να γυρίσω και γυρίζω στην πίσω θηλιά της αλυσίδας μου, όπως πάντα, κάνοντας 29 άριχτα. Αυτό θα το κάνω για περίπου 7 με 8 εκατοστά ανάλογα το χέρι που πλέκει, οπότε ο πάτος μου θα είναι 29 αλυσίδες για 8, 7 με 8 εκατοστά, γιατί χρειάζομαι πάτο 9 εκατοστά. Οπότε, πλέκοντας και την περιμετρική σειρά γύρω-γύρω από τον πάτο, θα φτάσω στα εκατοστά που θέλω για τον πάτο αυτό. Έχω κάνει ήδη τρεις σειρές και σας δείχνω τις διαστάσεις. Αυτή τη στιγμή είμαι στα 21 εκατοστά. Χρειαζόμαστε 23, είπαμε, για τον πάτο μας. Είμαι μία χαρά όμως, γιατί μετά θα γίνει και η περιμετρική, όπως σας είπα, η στεφάνη μου στο πλεκτό αυτό κομμάτι, οπότε θα φτάσουμε τα εκατοστά που θέλουμε. Να σας πω το εξής. Για να κάνω το σχέδιο της τσάντας μου, το μπροστινό και το πίσω κομμάτι, χρειάζομαι 29 πόντους. Τους 29 πόντους που έχω εδώ για να μου βγει το σχέδιο. Εάν εδώ δεν ακολουθήσετε τις οδηγίες μου και σας φανεί μικρό ή μεγάλο και βάλετε άλλο αριθμό πόντων, δεν θα σας βγει σωστά το σχέδιο. Εάν πλέκετε πιο σφιχτά από μένα και σας βγει λίγο μικρότερο, καλύτερα να κάνετε μία έξτρα περιμετρική σειρά για να φτάσετε εκατοστά του πάτου, παρά να ρίξετε στην αρχική σας αλυσίδα περισσότερους πόντους. Εμπιστευτείτε με λοιπόν, ακολουθήστε τις οδηγίες μου, κάντε τον πάτο σας με 29 πόντους, με 29 άριχτα και θα δείτε στην πορεία. Έφτασα λοιπόν στα 8 εκατοστά και πάω για την περιμετρική σειρά. Ένας ο γωνιακός πόντος και άλλος ένας στην ίδια τρύπα για να γυρίσω στην πλαϊνή σειρά. Έχουμε πει ότι ο κανόνας για την περιμετρική είναι όσες σειρές άριχτα έχουμε κάνει, τόσο άριχτα θα κάνουμε στο πλάι, για να μας βγει στρωτό και ούτε να τραβάει ούτε να κάνει κοιλιά.
12 σειρές έκανα λοιπόν εγώ με άριχτα, τόσο χρειάστηκα για να δημιουργήσω το φάρδος του πάτου που ήθελα. 12 άριχτα θα κάνω και στο πλάι αυτό. Να τα. Φτάνω λοιπόν στη γωνία, κάνω ένα πόντο για να γυρίσω και άλλον ένα και ξεκινάω στην αρχική μου αλυσίδα τώρα πια να κάνω τα άριχτα. Κάντε μου γύρω γύρω να φτάσουμε στη γωνία μαζί. Ολοκλήρωσα λοιπόν, ελάτε να μετρήσουμε να δούμε. 23 εκατοστά. Ακριβώς όσο το ήθελα μου βγήκε. Και 9 εκατοστά το φάρδος. Έτσι και τα πολλαπλάσια που πρέπει έχουμε. Και έχουμε ένα πολύ όμορφο και ίσιο πάτο. Εδώ κόβω το νήμα μου. Ο τρόπος ο δικός μου, τον έχω δείξει πάρα πολλές φορές, είναι να το τραβάω από την πίσω πλευρά και απλά στερεώνω με τη βελόνα μου για να μην μου κάνει κανένα χοντράδι. Δείτε, δεν φαίνεται καν που έχω τελειώσει. Επειδή λοιπόν η Κατερίνα και το Χάντιμπραντ φρόντισαν για μας, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο, ούτε να βάλουμε επένδυση, ούτε πλέγμα, ούτε τίποτα. Είναι ήδη το κομμάτι που χρειάζεται για τον πάτο μας και για όλη την τσάντα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πλέξουμε τα κομμάτια που χρειαζόμαστε και να τα ενώσουμε. Τίποτα άλλο. Όλη τη δύσκολη δουλειά την έχει κάνει το Χάντιμπραντ. Αφού λοιπόν τελείωσε τον πάτο, πάμε να κάνουμε πρώτα το ένα μπροστινό κομμάτι της τσάντας μας, το μεγάλο μας πάνελ. Θα βάλω τους 29 πόντους που χρειάζομαι, συν έναν για να γυρίσω. Και πάμε στην πίσω θηλιά της αρχικής αλυσίδας, 29 άριχτα. Θα κάνω άλλη μια σειρά με άριχτα και στην τρίτη σειρά θα αρχίσω το σχέδιο. Μία αλυσίδα και γυρίζω για την τρίτη σειρά. Ξεκινάω λοιπόν με 6 άριχτα. Εδώ ξεκινάει το σχέδιό μας και το πώς θα δημιουργήσουμε αυτούς τους ρόμβους. Στον 7ο πόντο δεν θα κάνω κανονικό άριχτο, δεν θα μπω λοιπόν εκεί που πρέπει να μπω, δεν θα μπω από κάτω, θα μπω παρακάτω και θα τραβήξω το νήμα μου ψηλά ώστε να κάνω ένα μακρύ άριχτο. Να το πόντο που του αναλογεί από πίσω φυσικά τον αφήνω άπλεκτο και πάω στον επόμενο και πλέκω 7 άριχτα. Δεν θα μπω κανονικά, θα μπω στην πρώτη σειρά πιο κάτω και θα κάνω ένα μακρύ άριχτο. Σαν πρώτη σειρά σχεδίου μπαίνω κάτω στην αρχική μου αλυσίδα. Κάνω 7 άριχτα. Θα μπω κάτω-κάτω στην αρχική μου αλυσίδα και θα κάνω ένα μακρύ άριχτο. Μου μένουν 6 άριχτα, όσα ξεκίνησα. Έξι. Ο μεγάλος πόντος, 7, ο μεγάλος πόντος, 7, μεγάλο άριχτο και 6. Πάμε για την επόμενη σειρά.
μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω και μπαίνω κατευθείαν στον πρώτο μου πόντο και κάνω 5 άριχτα. Για τον επόμενο πόντο θα κατέβω 2 σειρές κάτω, ανάμεσα στις 2 οριζόντιες γραμμούλες που δημιουργούν τα άριχτα και κάνω ένα μακρύ άριχτο. Τραβάω τον ύμο μου χαλαρά επάνω, άριχτο πάνω στο μακρύ άριχτο και αμέσως πάλι μακρύ άριχτο. Κατεβαίνω κάτω, ανάμεσα στις 2 παύλες που δημιουργούν τα άριχτα και κάνω το μακρύ άριχτο. 5 άριχτα συνεχόμενα. Πέντε λοιπόν αντί για 7 και ένα πόντο πριν το μακρύ άριχτο θα κάνω μακρύ άριχτο. Άριχτο πάνω στο μακρύ άριχτο και είμαι αμέσως μετά, οπότε κάνω πάλι μακρύ. Έχω δημιουργήσει ένα V. Ξεκίνησα με ένα, ανοίγω στα 2. Λοιπόν, εγώ για να κάνω το V μου έτσι ανοιχτό πλακέ, αν είδατε μέχρι τώρα, την ώρα που τραβάω τον πόντο μου, τον βγάζω και ξαναβάζω το βελονάκι μου. Αυτό απλά σας το λέω για να μην ψάχνετε τι κάνω. Είναι ο δικός μου τρόπος για να μου γίνει όμορφο το V. 5 άριχτα και πάμε. Ένα πόντο πριν το μακρύ άριχτο, κάνω πάλι μακρύ άριχτο. Τραβάω τον ύμα μου χαλαρά. Και δείτε, επειδή στρίβει, μου στρίβει έτσι, βγάζω το βελονάκι και το ξαναβάζω. Για να μου βγει το V λίγο. Ένα άριχτο, κατεβαίνω, τραβάω τον ύμα μου και κάνω ένα μακρύ άριχτο. Μου έμειναν 5 άριχτα. Ολοκληρώσαμε και τη δεύτερη σειρά, πάμε για την επόμενη. Δεύτερη σειρά του σχεδίου. 4 άριχτα. Όπως βλέπετε, σε κάθε σειρά μειώνονται τα αρχικά. Είμαι πριν το μακρύ άριχτο, οπότε κάνω μακρύ άριχτο. Ενδιάμεσα, το 1 άριχτο γίνεται 3. Περνάω το μακρύ άριχτο, ο επόμενος πόντος θα είναι μακρύ άριχτο. Ήτανε 5 τα άριχτα στην προηγούμενη σειρά, τώρα γίνονται 3. Είμαι αμέσως πριν το μακρύ άριχτο και θα κάνω μακρύ άριχτο. Κατεβαίνοντας στην παρακάτω σειρά και μπαίνοντας ανάμεσα στις 2 παύλες που δημιουργούν τα άριχτα. Εάν λοιπόν κατανοήσετε τι κάνουμε γενικά για να δημιουργήσουμε ένα ρόμβο, δεν χρειάζεται καν να μετράτε. Πριν το άριχτο το μακρύ, κάνουμε μακρύ άριχτο. Ενδιάμεσα άριχτα, μόλις περάσουμε το μακρύ άριχτο της προηγούμενης σειράς, κάνουμε κατευθείαν μακρύ άριχτο. Ενδιάμεσα, κανονικά άριχτα. Να το, είμαι ένα πόντο πριν αυτό το V. Οπότε κάνω μακρύ άριχτο. Ενδιάμεσα πάλι τα άριχτά μου. Τον πέρασα, είμαι μετά, θα κάνω μακρύ. Άρα, από κάποια στιγμή και μετά θα καταλάβετε ότι δεν θα μετράτε καν. Απλά θα βλέπετε τα μακριά άριχτα της από κάτω σειράς και θα πράτετε ανάλογα στην από πάνω. Μου έμειναν λοιπόν 4 άριχτα για να ολοκληρώσω τη σειρά μου. Έτοιμη και αυτή η σειρά. Μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω και ξεκινάω κατευθείαν με άριχτο. Άριχτο. Άριχτο, 3 άριχτα, αφού είχα 4 πριν, τώρα κάνω 3. Είμαι πριν το V. Άρα, πάλι το ίδιο θα κάνω. Μακρύ άριχτο. Ενδιάμεσα τώρα έχω 5 άριχτα. Πριν είχα 3, τώρα έχω 5. Η
είμαι μετά το μακρύ άριχτο της προηγούμενης σειράς, οπότε θα κάνω το ίδιο. Τώρα έχω ένα άριχτο μόνο ενδιάμεσα, γιατί έφτασα κατευθείαν στον πόντο που είναι πριν το μεγάλο άριχτο, άρα κάνω πάλι μεγάλο άριχτο. Πέντε άριχτα, είμαι μετά το άριχτο, κάνω μακρύ άριχτο. Ένας πόντος ενδιάμεσα και κατευθείαν πάλι μακρύ άριχτο. Όσο προχωράμε, τα βέ μεταξύ τους τείνουν να ενώσουν. Πάμε για την επόμενη σειρά, άριχτο και άριχτο. Είχα τρία, τώρα θα έχω δύο. Πάμε να κάνουμε ένα μακρύ άριχτο και ενδιάμεσα τώρα έχω 7 άριχτα. Άτα τα 7 άριχτα. Όταν φτάσω τα 7 άριχτα, που είναι και αυτά που κάναμε στην πρώτη μας σειρά ξεκινώντας το σχέδιο, σημαίνει ότι έχω φτάσει στο ανώτερο σημείο που ανοίγει ο ρόμβος και τώρα έχει μείνει ένα μακρύ άριχτο, το οποίο σημαίνει ότι οι ρόμβοι μας ενώθηκαν. Όταν λοιπόν φτάσω σε αυτό το σημείο που ενώνονται οι ρόμβοι με ένα μακρύ άριχτο και ενδιάμεσα έχω 7, σημαίνει ότι έφτασα ακριβώς στη μέση του ρόμβου και από τις επόμενες σειρές αρχίζω να κάνω ακριβώς το αντίθετο, να τον κλείνω το ρόμβο. Είμαι ανάμεσα στα δύο, κάνω ένα που ενώνει τους ρόμβους και 7 άριχτα ενδιάμεσα. Επτά, το μακρύ μου άριχτο. Και πρέπει να μου μένουν 2 πόντοι για να κάνω άριχτα όπως ξεκίνησα. Αυτή η σειρά λοιπόν ήταν αυτή που ολοκλήρωσε τον μισό ρόμβο. Τώρα θα αρχίσουμε να κλείνουμε το ρόμβο μας. Μία λυσίδα στον αέρα, γυρίζω και σε αυτή τη σειρά θα κάνω μόνο άριχτα, σκέτα άριχτα, χωρίς κανένα σχέδιο. 29 άριχτα λοιπόν. Να θυμάστε ότι μετά το κέντρο του ρόμβου κάνουμε μία σειρά με άριχτα. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να κλείνουμε το ρόμβο μας. Είχαμε 2 άριχτα, στη σειρά με το σχέδιο. Τώρα τι θα κάνουμε, 3. Ενώ το σύνορα κατέβαιναν οι πόντοι, τώρα θα ανεβαίνουν. Μακρύ άριχτο. Και 5 άριχτα ενδιάμεσα. Ένα μακρύ άριχτο. Ένα άριχτο στη μέση. Μακρύ άριχτο. Και 5 άριχτα στη μέση του ρόμβου. Μέχρι τώρα σίγουρα έχετε καταλάβει το σκεπτικό του ρόμβου, πώς ανεβαίνουν και κατεβαίνουν οι πόντοι. Οπότε είμαι σίγουρη ότι θα σταματήσετε να μετράτε και θα το κάνετε με το μάτι. Για να δούμε τι έχουμε κάνει. Ξεκινήσαμε
να κλείνουμε πάλι το ρόμβο. Δείτε και πόσο όμορφο είναι το ανάγλυφο σχεδιάκι μας. Έχει αρχίσει και δείχνει τώρα. Πάμε να κάνουμε καμιά σειρούλα ακόμα μαζί. Δύο, τρία, τέσσερα άριχτα, γιατί πριν είχαμε τρία. Κατεβαίνω να κάνω μακριά άριχτο και στην προηγούμενη σειρά τι είχαμε, πέντε άριχτα ενδιάμεσα, τώρα έχουμε τρία. Κατεβαίνω για να κάνω το μακρύ άριχτο. Αφού είχα ένα, τώρα έχω τρία άριχτα ενδιάμεσα. Κατεβαίνω να κάνω το μακρύ άριχτο. Έτσι ολοκληρώνεται όλη η σειρά. Πάμε και για την επόμενη μέχρι να κλείσω το ρόμβο. Είχα τέσσερα στην προηγούμενη σειρά, τώρα θα κάνω πέντε άριχτα. Είμαι μετά το άριχτο της από κάτω σειράς, οπότε κάνω άριχτο, μακρύ. Μου έμεινε ένα άριχτο για τη μέση μου και ξανά κατευθείαν μακρύ άριχτο. Πάλι γίνονται πέντε εδώ, είχα τρία, γίνονται πέντε τα άριχτα. Πέντε. Πάμε για το μακρύ άριχτο. Και δείτε, έχει σχεδόν κλείσει. Ένα μακρύ άριχτο μου έμεινε για να κλείσω τη μύτη του ρόμβου. Η τελευταία σειρά λοιπόν είναι αυτή που θα κλείσει τη μύτη. Είναι το τελείωμα του ρόμβου αυτού, η μέση του επόμενου που δημιουργείται. Αυτή τη σειρά την έχουμε ξανακάνει. Ξεκινάμε με 6, κάνουμε ένα μακρύ άριχτο που είναι η κορυφή του ρόμβου μας και ενδιάμεσα 7. Το 7 άριχτα είναι το κομβικό σημείο. Εκεί σταματάμε να ανοίγουμε το ρόμβο μας, εκεί σταματάμε να τον κλείνουμε. Κάνουμε το μακρύ άριχτο στη μέση και πάμε για 7 άριχτα. Στη μέση κορυφή του ρόμου το μακρύ άριχτο και συνεχίζουμε έτσι για όλη τη σειρά. Αυτό ήταν το σχέδιο, αν θυμάστε τώρα, μετά από αυτή τη σειρά που έχουμε κάνει 7, ένα μακρύ άριχτο, 7, ένα μακρύ άριχτο, είναι η σειρά που είναι μόνο άριχτα, 29 άριχτα και ξαναξεκινάω από την αρχή. Από αυτή τη σειρά, που δεξιά-αριστερά από το κεντρικό, θα κάνω από ένα μακρύ άριχτο. Έτσι ανοίγει και κλείνει, εν τω μεταξύ σχηματίζεται και ο δεύτερος ρόμβος. Θα το κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που πρέπει να σταματήσουμε για να κάνουμε τις τρύπες για να μπουν τα δερματάκια με τα μπουντούζια. Προχωράω λοιπόν και θα ξανανοίξω το βίντεο εκεί, σε αυτό το σημείο. Αφού λοιπόν έκανα το πάνελ που με καλύπτει όσο αφορά το μονοκόμματο κομμάτι μέχρι να φτάσω τις τρύπες, τώρα ήρθε η ώρα να αφήσουμε τα κενά. Τι έκανα λοιπόν, έβαλα το πάνελ αυτό πάνω στο σώμα. Βάζοντας λοιπόν το πλεκτό πάνελ πάνω στο σώμα αυτό που θα επενδύσουμε την τσάντα, βλέπουμε περίπου με το μάτι που είναι το σημείο που θα αφήσουμε τα κενά.
Παίρνω το μπουντούζι μου και βλέπω ότι έχει αρκετά μεγάλο άνοιγμα. Ας το βάλω από την ανάποδη για να φαίνεται καλύτερα. Είναι προτιμότερο λοιπόν να αφήσετε λίγο μεγαλύτερη τρύπα παρά να είναι μικρή και να φαίνεται από την τρύπα του δερμάτινου αυτού στοιχείου. Αν λοιπόν αυτό το βάλω τώρα εδώ, βλέπω ότι θέλω 4 πόντους κενούς τουλάχιστον, ώστε να μην φαίνεται. Το πρώτο κομμάτι που έπλεξα είναι αυτό που βάζοντας το πάνω στο σώμα της τσάντας, είδα ότι μέχρι εκεί ξεκινάει η τρύπα. Μετράω λοιπόν με το κουντούζι μου πόσο πρέπει να αφήσω. Κάνω το ίδιο από την άλλη πλευρά, πόσους πόντους έχω πλέξει, 5. Μετράω 5 πόντους που θα πρέπει να τους πλέξω, βάζω το σημάδι μου. Το πρώτο κομμάτι για αυτό το λόγο το έκανα, για να μπορώ να σας εξηγήσω πώς δουλεύει. Είχα βάλει και εδώ σημάδι, βάζοντας το πλεκτό πάνω στην ενίσχυση της τσάντας. Αφήνω λοιπόν 4 πόντους στη μέση πάλι, που πρέπει να είναι οι κενοί. Βάζω σημάδι και μου μένουν αυτοί οι ενδιάμεσοι πόντοι που πρέπει να τους πλέξω. Και έχω κάνει και 4 σειρές. Τόσο μου χρειάστηκε για να φτάσω μέχρι το πάνω σημείο της τρύπας. Από το μπουντούζι με το δερμάτινο κομμάτι. Άρα, ένωνο νήμα. Μπαίνω στον πόντο αυτό και ξεκινάω να πλέκω. Στο κομμάτι αυτό που πλέκουμε, συμπεριφερόμαστε σαν να μην έχουμε αφήσει κενό, σαν να είναι κανονικά να κάνουμε το σχέδιό μας. Δεν ξεχνάμε λοιπόν να κάνουμε το μακρύ άριχτο στη θέση που έπρεπε να το κάνουμε. Δεν χρειάζεται να σας πω πού το κάνουμε. Φαίνεται τώρα πια, όταν έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο, θα ξέρετε από μόνες σας πού πρέπει να βάλετε το μακρύ άριχτο. Αφού βλέπω λοιπόν με το μάτι ότι εκεί πρέπει να είναι, θα το κάνω κανονικά. Κάνω μια αλυσίδα και γυρίζω. Συνεχίζουμε λοιπόν πλέκοντας τα 3 αυτά κομμάτια, το έχουμε χωρίσει λοιπόν και πλέκουμε 3 χωριστά κομμάτια και συμπεριφερόμαστε κανονικά σαν να μην έχουμε αφήσει τρύπες. Κάνουμε κανονικά το σχέδιό μας και συνεχίζουμε. Να τη τρύπα που αφήνουμε. Θα σας πω σε εκατοστά ότι στα 19 εκατοστά ξεκίνησα να κάνω τα χωρίσματα, γιατί αν μετρήσουμε το κομμάτι αυτό είναι 19 εκατοστά. Δεν σας λέω πόσες σειρές έκανα, γιατί έχουμε πει ότι το κάθε χέρι είναι διαφορετικό. Εσείς θα πηγαίνετε βάσει των εκατοστών που έχει το εσωτερικό κομμάτι, η επένδυση. Πάμε και για το τρίτο και τελευταίο κομμάτι. Ολοκλήρωσα, στερεώνω το νήμα. Έχω κάνει 4 σειρές σε κάθε κομμάτι, οπότε έχω καταλήξει σε όλα τα κομμάτια προς την ίδια κατεύθυνση. Το πρώτο κομμάτι δεν είχα κόψει το νήμα όπως είδατε και τώρα συνεχίζω. Έχω άλλες 2 σειρές που θα πρέπει τώρα σε αυτή την πρώτη σειρά να ενώσω τα κομμάτια μου. Τι κάνω? Άριχτα 5 πόντους. Πόσους πόντους είχα αφήσει καινούς? 4.
Άρα, τέσσερις αλυσίδες στον αέρα και φτάνω στο μεσαίο κομμάτι που συνεχίζω, κάνω τα ριχτά μου, φτάνω μέχρι το τέλος του, κάνω πάλι τέσσερις αλυσίδες στον αέρα για να κλείσω την τρύπα μου, άριχτο στο επόμενο κομμάτι, 5 άριχτα και είμαι ok. Η προτελευταία σειρά του πλεκτού μου και κάνω άλλη μία με σκέτα άριχτα. Όταν φτάσω στο τέλος, συνεχίζω κανονικά με ένα πόντο που θα είναι ο γωνιακός μου πόντος και γυρίζω πλευρά για να κάνω τη στεφάνη, για να στρώσω το κομμάτι αυτό και είναι έτοιμο. Οι δύο τρύπες του. Επάνω θα μπουν και θα ραφτούν τα μπουντούζια. Και όλα είναι ok. Κάντε την περιμετρική σειρά και γυρνάμε πάλι μαζί. Έκανε όλη τη στεφάνη, στερεώνω τον ύμο μου. Και πάμε να βάλουμε πάνω τα δερμάτινα αυτά στοιχεία. Θα τα κεντράρω. Τα πιάνω και τα ράβω με το ίδιο νήμο που πλέκω. Βάζω από τώρα και το διακοσμητικό ταμπελάκι. Πάμε να πούμε λίγα πράγματα για το πλαϊνό μας. Πρώτα απ' όλα, για να ακολουθήσουμε το σχέδιο της τσάντας και να μας βγει όμορφη, το πλαϊνό μας πρέπει να έχει τουλάχιστον μία επανάληψη αυτής της φλέξης. Τι σημαίνει αυτό? Ένας πόντος που ξεκινάμε, το μακρύ άριχτο, 7 πόντι, το μακρύ άριχτο και άλλος ένας για να κλείσουμε. Άρα, 7 και 2, 9 και 2 η ακριανή, 11 πόντι. Τα είναι και οι πόντι που μας καλύπτουν για το πλαϊνό μας. Ξεκινάμε λοιπόν όπως ξεκινήσαμε το μεγάλο πάνελ. Δεν υπάρχει λόγος να σας δείξω κάτι. 11 πόντι στην αρχική μου αλυσίδα. Γυρνάμε κάνοντας 11 άριχτα και στην επόμενη σειρά ξεκινάμε πως ακριβώς κάναμε το ρόγο στην τσάντα μας. Είναι πολύ σύντομο γιατί έχει μόνο μία επανάληψη. Και πλέκουμε όσο είναι το ύψος του μεγάλου πάνελ που κάναμε. Σταματάμε όπου σταματήσαμε για το κομμάτι αυτό. Ένα πολύ γρήγορο λοιπόν κομμάτι με μία επανάληψη ρόμβους. Άλλο ένα πλαϊνό χρειαζόμαστε. Έχουμε τον πάτο μας και θα κάνουμε και άλλο ένα τέτοιο μεγάλο κομμάτι. Οπότε είναι έτοιμα όλα τα κομμάτια. Πέντε ξεχωριστά κομμάτια λοιπόν έχουμε πλέξει και το μόνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να τις συναρμολογήσουμε. Καλή με καλή. Καλή το άλλο πλαϊνό. Βλέπετε νήματα που τραβάω από εδώ και από εκεί. Εγώ πάντα όταν τελειώνω το πλεκτό μου κομμάτι αφήνω αρκετό νήμα όταν είναι να την ενώσω με βελόνα και νήμα. Για να έχω σε κάθε κομμάτι το νήμα του και να μπορώ να κάνω τις ενώσεις μου. Λοιπόν, με όποιο τρόπο θέλετε μπορείτε να ενώσετε, με όποια βελονιά θέλετε εσείς. Εγώ συνήθως σε αυτές τις τσάντες επιλέγω τη βελονιά με άνδρος, από όπου μπαίνω βγαίνω, για να μου γίνει στρωτή και λία η ένωση. Από την πλευρά που βγαίνω, από αυτή την πλευρά ξαναμπαίνω. Ενώνω όλα μου τα κομμάτια. Δείτε, στη συγκεκριμένη τσάντα, γιατί έχω επιλέξει αυτή τη βελονιά, βγάζει αυτό το λίο και ίσιο αποτέλεσμα.
Αυτό θέλω, δεν θέλω να μου κάνει ούτε κούρμπα ούτε τσάκιση. Και αφού ενώσουμε όλα μας τα κομμάτια, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε μέσα την ενίσχυση που έρχεται έτοιμη με το kit. Το σώμα της τσάντας μας είναι έτοιμο, είναι σταθερό. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να ράψουμε αυτή την επένδυση με το νήμα στις τρυπούλες, με το νήμα που πλέκουμε τόση ώρα, με το νήμα που χρησιμοποιούμε για να πλέξουμε. Και πείτε μου, υπάρχει κάτι πιο εύκολο από αυτό που έκανα? Η τσάντα μου είναι σταθερή, στέκεται στο ύψος της. Η επένδυση αυτή είναι σκληρή και κρατάει τα πάντα στη θέση τους. Δείτε. Το μόνο που λείπει είναι να βάλουμε μέσα το ύφασμα, όπως θέλει κάθε τσάντα, και είναι έτοιμη. Έχουμε πλέξει σκέτα κομμάτια, τα ενώνουμε και η υπόλοιπη δουλειά γίνεται με την έτοιμη επένδυση. Πριν βάλω τη φόδρα μου, θα κάνω μία τελική σειρά γύρω-γύρω με άριχτα για να στρώσω το τελείωμα της τσάντας μου και για να έχω πάτημα να βάλω το φερμουάρ που θα δημιουργήσω. Άριχτα λοιπόν γύρω-γύρω. Έτσι λοιπόν κάνουμε και ένα λίγο τελείωμα ίσιο. Στρώνει η τσάντα μας στο πάνω σημείο. Θα κάνω τα άριχτά μου και θα τα πούμε στο τέλος. Να τα δείτε, έχω στρώσει και τις γωνίες μου έτσι. Πάντα χρειάζεται μια σειρά για να στρώνουν οι ενώσεις. Αφού λοιπόν βάλω το ύφασμα μέσα και το ράψω και είναι έτοιμη η τσάντα μου, θα κάνω το κλείσιμο, το φερμουάρ θα δημιουργήσω. Λοιπόν, πόσους πόντους είχαμε στο πλαϊνό? 29 πόντους. Άρα θα ξεκινήσω εγώ με 27 πόντους στην αρχική μου αλυσίδα και θα κάνω άριχτα. Απλά άριχτα λοιπόν, δύο λιγότερα από την τσάντα. Γιατί θα κάνουμε την περιμετρική, τη στεφάνη, οπότε δεξιά και αριστερά θα δημιουργήσουμε άλλους δύο πόντους που είναι 29 που χρειαζόμαστε. Για πόσο? Πόσο είναι η τσάντα μας το άνοιγμα? 9 εκατοστά. Άρα 9 εκατοστά συνολικά θέλω να είναι αυτό το κομμάτι, από τη μία πλευρά 4 εκατοστά και 4 από την άλλη, για να είναι το φερμουάρ στο κέντρο. Θα ενώσω λοιπόν δύο κομμάτια των 4 εκατοστών πάνω στο φερμουάρ. Να τα. Για να μετρήσω. 4 εκατοστά. Το ίδιο και από πάνω. Βάλε και το φερμουάρ, θα γίνει όσο είναι το άνοιγμα της τσάντας μου. Κάνω τώρα την περιμετρική σειρά μου. Πόσες σειρές έχω κάνει? 5. 5 άριχτα θα κάνω λοιπόν στο πλάι για να στρώσω το πλαϊνό. Ο ονειακός μου πόντος και θα γυρίσω από την κάτω πλευρά. Συνεχίζω λοιπόν έτσι, όπως κάνουμε σε όλα μας τα πάνελ, κάνοντας τη στεφάνη, την περιμετρική σειρά.
Λοιπόν, στερεώνω το νήμα μου με τη βελόνα και το κομμάτι αυτό που είναι όσο είναι το φάρδος της τσάντας μου, 23 εκατοστά, θα το βάλω πάνω στο φερμουάρ από τη μία πλευρά. Αυτό θα μπει εδώ. Θα ενωθεί με την πλευρά της τσάντας μου. Ακριβώς το ίδιο πράγμα θα κάνω λοιπόν και από την άλλη πλευρά. Ενώνω το πλεκτό με το φερμουάρ, το ράβω στο χέρι και στο τέλος το μόνο που μένει είναι να το ενώσουμε πάνω στη τσάντα μας με βελόνα και με τον νήμο που πλέκουμε. Και από τις δύο πλευρές και η τσάντα μας είναι έτοιμη. Θα το ολοκληρώσω να σας τη δείξω. Αυτή ήταν η Dior-η μου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι από τις ωραιότερες τσάντες που έχω κάνει. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μέγεθος. Το μεγαλύτερο μέγεθος είναι για καθημερινή χρήση ό,τι πρέπει, τόσο όσο. Αν σας άρεσε και εσάς, προμηθευτείτε τα υλικά σας από το Hattie Brand, διαλέξτε τη Dior-η στο συνδυασμό που θέλετε εσείς και ελάτε να την μπλέξουμε μαζί. Πατήστε like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν μόλις με ανακαλύψατε και το καμπανάκι για να έχετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου για άλλη μια φορά. Τα λέμε την επόμενη φορά με μια νέα δημιουργία.